Τα εγγένεια της νέας μονάδας εντατικής θεραπείας στο Παγνί και του PET Scan πραγματοποιήθηκαν σήμερα, παρουσία της αναπληρώτριας Υπουργού Υγείας Μίνας Κάγκα. Πρόκειται για δύο δωρεές του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, που αποτελούν, όπως ανέφερε ο εκπρόσωπος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιδρύματος, τμήμα της τεράστιας δωρεάς με την ονομασία Πρωτοβουλία για την Υγεία. Δεν γίνεται σήμερα, καταρχήν, αν έχεις διάγνωση καρκίνου, οποιοδήποτε καρκίνο, να μην κάνει σταδιοποίηση, και το PET-CT είναι απαραίτητο για τη σταδιοποίηση. Και η σταδιοποίηση είναι απαραίτητη για να μπορέσει να σχεδιάσει τη θεραπεία του αρρώστου. Και όλα αυτά είναι στα πλαίσια τη πολύ μεγάλη δωρεά του Ιδρύματος, τη μεγαλύτερη που έχει κάνει ως τώρα, που λέγεται Πρωτοβουλία για την Υγεία, μια διεθνής πρωτοβουλία, η οποία περιλαμβάνει δεκάδες έργα, κυρίως στην Ελλάδα, μεταξύ των οποίων και την κατασκευή τριών υπερσύγχρονων νέων νοσοκομείων στην Κομωτινή, στη Σπάρτη και το μεγάλο παιδιατρικό πανεπιστημιακό νοσοκομείο στη Θεσσαλονίκη. Με το PET Scan, που είναι το πιο σύγχρονο μηχάνημα στην ιατρική απεικονιστική διάγνωση, δίνεται η δυνατότητα σε ασθενείς, κυρίως με καρκίνο, να μπορούν να έχουν, χωρίς να φεύγουν από την Κρήτη, τη δυνατότητα να κάνουν αυτή την εξέταση σε μια κατεύθυνση, όπως είπε η κυρία Γκάγκα, συμπλήρωσης του στόχου, που είναι η πρόληψη, η γρήγορη διάγνωση και η έγκυρη αντιμετώπιση. Είναι η μεγαλύτερη πανδημία του αιώνα, αν θέλετε. Έχουμε 10 εκατομμύρια θανάτους στον κόσμο από καρκίνο. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό να τον διαγνώσουμε. Να κάνουμε πρόληψη πρώτα απ' όλα και να γίνεται γρήγορη διάγνωση και έγκυρη αντιμετώπιση. Η νέα μονάδα εντατικής θεραπείας του Παγνί, που εγγενιάστηκε σήμερα, λειτουργεί περίπου 1,5 χρόνο και διαθέτει 11 κρεβάτια. Αριθμός σημαντικός για την κάλυψη αναγκών σε επίπεδο Κρήτης, με την Υπουργό να εξηγεί ότι βρίσκεται σε συνεννόηση με το Υπουργείο Εσωτερικών για νέες θέσεις προσωπικού. Είμαστε σε μια συνεννόηση με το Υπουργείο Εσωτερικών για να πάρουμε κάποιες θέσεις να βοηθήσουμε τη μονάδα με παραπάνω προσωπικό και γενικά το νοσοκομείο. Μικρό, γιατί έχουμε δώσει ήδη θέσεις που περιμένουμε να μόνιμες, αλλά μπορούμε να δώσουμε επικουρικές για να μπορέσουμε να κάνουμε τα πράγματα λίγο πιο γρήγορα προς το παρόν. Άρα, είναι σαφώς, έχουν πάρα πολύ καλά αποτελέσματα και στην πανδημία και τώρα. Μια μονάδα δηλαδή που λειτουργεί εξαιρετικά, αλλά όλο το νοσοκομείο λειτουργεί εξαιρετικά. Αυτό πρέπει να το πω. Και γι' αυτό και έχουμε βάλει καινούργια πράγματα και στο Ταμείο Ανάκαμψης. Πάντως, τουλάχιστον αλγινή εντύπωση και αίσθηση προκάλεσε το γεγονός ότι παρά τα αυστηρά μέτρα που τηρούνται στο νοσοκομείο και που έχουν γίνει ακόμη αυστηρότερα μετά την πανδημία, στον προθάλαμο ή και στο εσωτερικό της μονάδας, που λειτουργεί εδώ και περίπου 1,5 χρόνο, μια ανάσα από τους ασθενείς πλησίασαν φορείς για να κόψουν την κόκκινη κορδέλα των εγγενείων χωρίς οποιοδήποτε μέτρο. Την αναπληρώτρια Υπουργό Υγείας υποδέχθηκαν με πανό και με συνθήματα διαμαρτυρόμενοι για την κατάσταση στο ΕΣΥ, εργαζόμενοι του νοσοκομείου, αλλά και φοιτητές ιατρικής. Εμείς δεν σκοπεύουμε να γίνουμε σταθμάρχες λαθών εξαιτίας της πολιτικής εκείνης που ψάχνει να βρει θύματα και θύτες στους εργαζόμενους. Μαζί με το λαό θα ανατρέψουμε αυτή την πολιτική. Η φιέστα, να το πω έτσι, εν ώψη των εγγενείων είναι προκλητική. Κανένα από τα εγγένεια τα οποία επιχειρούν να κάνουν δεν θα αλλάξουν την εικόνα της κυβέρνησης. Οι εργαζόμενοι του νοσοκομείου μάλιστα βρίσκονταν σε στάση εργασίας, ενώ δεν έλειψε και η ένταση όταν στο χώρο έπρεπε να φτάσει υπουργός και μερίδα συγκεντρωμένων δεν απομακρύνονταν από το διάδρομο. Νωρίτερα, η αναπληρώτρια Υπουργός Υγείας Μίνα Γκάγκα πραγματοποίησε επίσκεψη στην 7η Υγειονομική Περιφέρεια Κρήτης, αλλά και το Κέντρο Υγείας Αστικού Τύπου Ηρακλείου. Η κυρία Γκάγκα ξαναγήθηκε στους χώρους, ενώ είχε τη δυνατότητα να συναντήσει και εργαζόμενους με επίκεντρο την προσπάθεια που γίνεται και που, όπως τόνισε, κατά την περίοδο της πανδημίας ήταν παραδειγματική. Πολύ καλή επίσκεψη και σε ένα τμήμα που δουλεύει εξαιρετικά καλά, που αντιμετώπισε την πανδημία με τον καλύτερο δυνατό τρόπο επίσης, και νομίζω ότι αυτό αξίζει να το λέμε, γιατί πραγματικά βοήθησαν και οι υγειονομικές περιφέρειες και όλοι οι άνθρωποι στο ΕΣΥ, και οι γιατροί και οι νοσηλευτές, αλλά και οι διοικητικοί, για να έχουμε αυτή την αντιμετώπιση των ασθενών.